Έρχεται το δικό μας σχολείο, η μάνα θα κλάψει την φορά. Και πανοραμική λήψη, Έρχεται το δικό μας σχολείο. Εδώ είναι, Αχ, παιδιά, οι κόρες προτείνει. Ούτε καλέ. Α, δεξιά. Αν ψάχνει Μα να μας ψάχνει. πει το μωρό. Θα τη στηρίξω να καταλάβει. Εδώ είναι το δημοτικό, εδώ είναι στο Λύκειο. Έτσι θα κάνεις και εσύ του χρόνου. Εντάξει, δεν θα κάνεις. Μπράβο το Σάκη. Αχ, χαιρετάει η Στέλλα. Είδε κανένα γνωστό εκεί και Να βλέπουν, κάτω σαν τους Σάκη. Ναι. Είναι στο Λύκειο. Εδώ είναι δεύτερο δημοτικό. Έχει κάνει και τα πιτσιρίκια. Κρατά και για μένα, ρε. Κρατά κινητό. Το φωνάζει το δίνω. Ωραία μανιάτσα. Ναι. Θέλει. Κορίτσι. Δεύτερο δημοτικό. Το δεύτερο δημοτικό είναι αυτό. Τώρα το άλλο έρχεται από πίσω. Νάτι, η Αρίνα. Έγινε. Πουλάω βιντεάκι, έτραβησα και τη δικιά σου. Το είδες, τρίτο δημοτικό λέει. Να το. Γερμανικής παιδείας. Ναι. Καλά, σε κάνει ένα σχολείο. Θα είδε το Σάββα και τη Σοφία και χαιρετούσε. Περάσαν και Την είδες όμως? Και δικιά σου πέρασε. Ναι, Καλά την την είδες πέρασε. όμως? Μόλις μας είδε ότι είμαστε εδώ σοβαρό το είπε. Βαρύ, μια φορά, ούτε Όχι, όχι. άνετο, πολύ άνετο. Ναι, παιδί. Πορνό δεν θα τραβήξω, σταματάω σε λίγο που έρχονται τα μεγάλα. Ναι. Νομίζω το δικό Αυτή έρχεται στο μαγαζί μου, δασκάλα είναι. Ποια? Πελάτης είναι. Ναι. Από το τρίτο δημοτικό είναι. Κάπου κάτω. Τα ακούνε, 18 άπλυντο. Παναγία. Ναι. Ο Θωμάς πέρασε. Ο Θωμάς με το δικό μας ήταν. Τα πέρασε, μην γράφω άλλο, κουράστηκα. Ναι.